στα πολιτικά κόμματα δεκάδες ώρες την ημέρα και σε διαφορετικά context και με νεύρα πολλές φορές και με ένταση, λέγονται πράγματα που έχουν μια υπερβολή ενδεχομένως ή τονίζουν μια διάσταση σε σχέση με μια άλλη και μπορείς εύκολα να πάρεις τις διαφορετικές αυτές και να εμφανίσεις μια διγλωσία. Νομίζω ότι δεν υφίσταται τέτοιο θέμα. Δεν υπάρχει κομματική άποψη του συνεδρίου σας. Άκουγα πολύ, άκουγα πολύ προσεκτικά ό,τι είπατε και δεν παρενέβη γιατί δεν μπορούμε να συζητήσουμε έτσι. Αυτό που υπάρχει στη συνεδριακή απόφαση και που το έχουμε αναφέρει όλοι και το αναφέρουμε διαρκώς είναι ότι θα μπούμε σε μια διαδικασία διαπραγμάτευσης, εκφράζοντας, γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ δεν κάνει κάτι άλλο, εκφράζει ένα νηφάλιο και εύλογο αίτημα της ελληνικής κοινωνίας μετά από 5 χρόνια ακολούθηση μιας πολιτικής, η οποία η πραγματικότητα δείχνει ότι είναι αναποτελεσματική και καταστροφική. Είναι απολύτως εύλογο ένας λαός που σέβεται τον εαυτό του, μια κοινωνία που έχει αυτοσεβασμό, να πει ότι δεν μπορούμε να συνεχίσουμε σε αυτόν τον δρόμο, να συζητήσουμε αλλαγή πορείας. Να συζητήσουμε την αλλαγή πορείας. Άρα αυτό το αίτημα. Χθες εδώ ήταν ο κύριος Σταθάκης που όταν το ρωτήσαμε πού θα βρείτε τα 12 δισεκατομμύρια που είναι το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης, είπε, αλλά αυτό που είπε ήταν, με συγχωρείτε, 3 από εδώ, 3 από εκεί, 3 παραπέρα και άλλα 3 ακόμα πιο πέρα. Μην με πάτε σε άλλο θέμα όμως. Μην με πάτε σε άλλο θέμα, διότι σε αυτό το θέμα έχουμε τοποθετηθεί εμείς. Υπάρχει αυτό που είπε ο κ. Σταθάκης. Πρέπει να πείσετε για αυτά, κύριε Καρύτζη. Να σας πω. Με συγκεκριμένα πράγματα. Δεν χρειάζεται να. Μισό λεπτό να δούμε την εικόνα της θηροκόλλησης του Προεδρικού Διατάγματος, παιδιά. Ένα λεπτό, εδώ είναι, αυτή είναι η στιγμή λοιπόν. Επομένως αρχίζει και επισήμως από εδώ και πέρα η προεκλογική περίοδος κανονικά. Αυτό είναι το σημείο. Ο Γιάννης ο Κατέλης είναι εκεί και μας βλέπει, μας παρακολουθεί και ο ίδιος μας ακούει. Γιάννη, καλή σου μέρα. Καλημέρα. Τώρα περιμένουμε να βγει ο φρούραρχος για να έρθει να κάνει Για τη ΔΕΘ που μου είπατε, έχουμε πει εμείς κάποια πράγματα. Για το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης που είναι για εσάς η κορονίδα. Ναι, και το οποίο είναι ανεξάρτητο από τη διαπραγμάτευση, θα γίνεται παράλληλα η προσπάθεια επούλωσης κάποιων βασικών πληγών που έχει υποστεί η ελληνική κοινωνία. Έχουμε πει από πού μπορούμε να βρούμε τα χρήματα αυτά. Έχει υποστεί κριτική αυτή η άποψη τη Νέα Δημοκρατία. Θα βγάλει ο πολίτης τα συμπεράσματά του, αν κατά πόσο είναι πιστικό ή όχι. Ήθελα όμως να πω ότι πάμε σε μια διαπραγμάτευση που λέτε ως εύλογη απέτηση της ελληνικής κοινωνίας. Δεν είναι οι εικασίες, δεν είμαστε στο 10, ούτε στο 12 που έλεγε ο ΣΥΡΙΖΑ ενδεχομένως ή κομμάτια της αντιπολίτευσης η Νέα Δημοκρατία το 10 ας πούμε για τα μνημόνια και την καταστροφή που μπορεί να φέρει ή την αναποτελεσματικότητά του, το έχουμε μπροστά μας. Άρα σε αυτή τη στιγμή είναι απολύτως εύλογο η ελληνική κοινωνία πλειοψηφικά, και αυτό πρέπει να το κάνει με μια αποφασιστικότητα, να πει ότι θέλω μια δύναμη, και αυτό είναι τύχη που εκτιμώ εγώ. Θα σας πω. Εκτιμώ εγώ ότι είναι τύχη για τη χώρα το γεγονός ότι αυτό το αίτημα, το εύλογο και νηφάλιο για αλλαγή πορείας, το εκφράζει μια δύναμη που είναι δημοκρατική, που θα έχει πάντοτε μια σχέση επαφής με τον κόσμο και θα διεκδικήσει. Ναι, τύχη με την έννοια ότι σε άλλες χώρες η κοινωνική καταστροφή έχει ενισχύσει όλο αυτό το χορό των δαιμόνων που έχουμε και αντιδημοκρατικές δυνάμεις. Έχει στηθεί ένας χορός δεξιά και αριστερά και από τους εταίρους μας και από τον τύπο και από διεθνείς παράγοντες και από τις αγορές. Όλοι αυτοί τι είναι, αντι-ΣΥΡΙΖΑ είναι? Όχι, είναι. Έχουν τρελαθεί ξαφνικά. Ο κάθε παράγοντας σε ένα πολυπαραμετρικό πια και πολυπαραγωγικό τοπίο οικονομικό και διεθνές όπως είναι σήμερα η ζωή, ας πούμε, δεν είναι οι χώρες απομονωμένες. Υπάρχει η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ευρωζώνη, οι αγορές. Έτσι είναι ένας πολυπαραγωγικός, πολυπαίχτες, ας το πούμε έτσι. Ο καθένας κινείται με βάση τα δικά του κίνητρα, τις δικές του επιδιώξεις. Αυτό που λέμε εμείς είναι ότι ο ελληνικός λαός. Ναι, αλλά καταλήγουν σε μια κοινή συνισταμένη. Ότι προκύπτει μια αστάθεια με αφορμή την πρωτοβουλία του ΣΥΡΙΖΑ, το προβάδισμα του ΣΥΡΙΖΑ. Προσπαθώ να σας πω ότι αυτό. Και στην προοπτική να κυβερνήσει ο ΣΥΡΙΖΑ ακόμα χειρότερα. Εγώ αυτό βλέπω. Υπάρχουν και άλλες φωνές. Το καταλαβαίνω, αλλά είναι οι ίδιες. Η γενική εικόνα είναι αυτή. Απλώς θέλω να σας πω ότι εκείνο που ονομάζουμε πολιτική σταθερότητα ενδεχομένως αφορά μια κοινωνία η οποία βυθίζεται στην παρακμή, στην ανεργία, στις αυτοκτονίες, στη διάλυση των πανεπιστημίων και των νοσοκομείων, των σχολείων. Δηλαδή, αυτά όλα μπορεί κάποιος να τα διαβάζει από τη μεριά του, από την Ινδία, από τη Σιγκαπούρη, ένα φαντ. Ότι επειδή διασφαλίζονται τα χρήματά μου, επειδή υποδουλώνεται και διαλύεται μια κοινωνία, κατά τη γνώμη του τα πράγματα δεν είναι επικίνδυνα για τα συμφέροντά του. Εάν όμως ο ελληνικός λαός και οι Έλληνες πολίτες. Αυτή είναι η εικόνα λοιπόν, μισό λεπτό κύριε Καρύτζη, τη βλέπουμε εδώ, παρακολουθούμε τη στιγμή που γίνεται από το φρούραρχο. Η θηροκόλληση λοιπόν του Προεδρικού Διατάγματος
Γιατί πες πάνω σε δεδομένα. Εγώ δεν λέω, δηλαδή ο ΣΥΡΙΖΑ πρέπει να μας πει το σχέδιό του. Η Θεσσαλονίκη δεν είναι πρόγραμμα κυβερνητικό. Ο ΣΥΡΙΖΑ η Θεσσαλονίκη το λέτε κι εσείς είναι για την ανακούφιση ανθρωπιστικής κρίσης. Το πρόγραμμα, το σχέδιο ποιο είναι? Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει πει το σχέδιό του. Και μπορώ να επαναλάβω μερικά βασικά στοιχεία. Το ζήτημα που θέλω να τονίσω είναι ότι ο ελληνικός λαός θα πρέπει με νηφαλιότητα και καθαρό μυαλό να βάλει τα δικά του κριτήρια με βάση τα οποία θα τοποθετηθεί σε αυτό το σκηνικό στην Ευρωπαϊκή Ένωση, μέσα στη χώρα, γιατί και στη χώρα έχουμε δυνάμεις οι οποίες κερδίσαν από το μνημόνιο, κοινωνικές δυνάμεις, οικονομικές ελίτ κτλ. Και πρέπει να βάλει τα δικά του κριτήρια, λέμε εμείς. Τα οποία πια είναι κριτήρια κατεπήγοντα. Δηλαδή η κατάσταση που έχει φτάσει η χώρα και η κοινωνία είναι τραγική. Και να θυμίσω και να κλείσω με αυτό, ότι αυτή η πολιτική δεν είναι παροδική. Είναι μόνιμη. Η στρατηγική της λιτότητας στην Ευρώπη, για ένα κομμάτι της Ευρώπης, για την Ανατολική Ευρώπη, για την Νότια Ευρώπη, είναι μόνιμη. Δεν πρόκειται να αλλάξει. Διότι ο τρόπος, για παράδειγμα, που κατανοεί την ανταγωνιστικότητα αυτή η στρατηγική, είναι η φιλελεύθερη στρατηγική της λιτότητας, είναι μια στρατηγική μόνιμη. Διότι πράγματι ανταγωνίζεται ένας λαός τον διπλανό του για το να έχουν χαμηλότερο μισθό, λιγότερα δικαιώματα, λιγότερη. Άρα είναι μια πολιτική η οποία. Επειδή το ολοκληρώνω. Ξέρουμε ότι έχει εφαρμοστεί σε άλλες χώρες για δεκαετίες, έχει πέσει το προσδόκιμο ζωής, έχει πέσει το μορφωτικό επίπεδο, βιώνουν πολυδιάστατη παρακμή και κοινωνική εξαθλίωση. Πράγματα που δημιουργούν μεγάλους κινδύνους, διότι βρισκόμαστε σε μια περίοδο, και κλείνω, γεωπολιτικών αναταράξεων. Πάντως, και κοινωνίες ανοχήρωτες. Θα έπρεπε να έχει δημιουργήσει ένα ρεύμα ο ΣΥΡΙΖΑ. Έχετε δίκιο σε αυτό και μπορούμε, αν θέλετε, και μου δώσετε το λόγο σε δεύτερη φάση, να σας πω και τη γνώμη μου για το τι δεν έχει ενδεχομένως κάνει καλά ο ΣΥΡΙΖΑ ή τι έχει κάνει καλά η Νέα Δημοκρατία για να πετύχει κάτι τέτοιο. Αλλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι βρισκόμαστε σε μια περίοδο έντονων γεωπολιτικών αναταράξεων και μια κοινωνία ανοχήρωτη, χωρίς να ελέγχει βασικές υποδομές, το υπέδαφος της, το έδαφος της, τη δημόσια περιουσία. Είναι μια κοινωνία η οποία μπαίνει με τους χειρότερους όρους σε μια πολύ δύσβατη γεωπολιτική περίοδο και αυτό είναι ακόμα ένα στοιχείο που οι πατριώτες ανεξαρτήτως πολιτικής προέλευσης πρέπει να στηρίξουν μια πολιτική δύναμη, λέω εγώ, και να πάρει όσο το δυνατό μεγαλύτερο ποσοστό, διότι τα πράγματα είναι δύσκολα, όσο μεγαλύτερο ποσοστό γίνεται, για να διασφαλίσει ότι η ελληνική κοινωνία με μια στιβαρότητα θα μπορέσει να αντιμετωπίσει όχι μόνο την οικονομική κρίση και τις διαπραγματεύσεις, αλλά και προβλήματα που σχετίζονται με την γεωπολιτική της θέση στην περιοχή. Εσείς βέβαια έχετε και τα εσωτερικά σας τώρα και τα προβλήματα που πιθανόν να δημιουργηθούν στο χώρο σας με αφορμή την ανακοίνωση του νέου κόμματος από τον κύριο Παπανδρέου. Αλλά θα έλεγα σε πρώτη φάση να δούμε τη μεγάλη εικόνα για τη χώρα και να δούμε τι έχουμε μπροστά μας, κύριε Ρήγα, διότι όλο αυτό το περιβάλλον και αυτό το νέφος που δημιουργείται από το εξωτερικό και από όλους τους παράγοντες, νομίζω τρομάζει τους πάντες. Δεν τρομάζει το ΣΥΡΙΖΑ ενδεχομένως, τρομάζει τους πάντες. Για τον Έλληνα πολίτη υπάρχει μία εικόνα, η μεγάλη εικόνα. Τίποτα άλλο δεν τον αφορά και δεν τον ενδιαφέρει από τη ζωή του. Και όχι από τη ζωή του καθενός από εμάς ή από την επιβίωση των πολιτικών κομμάτων ή των πολιτικών προσωπικότητων. Είμαστε λοιπόν καθαροί και λέμε το εξής: ότι αυτή η χώρα σέρνεται εκβιαστικά σε περιπέτεια.